Η Μαδρίτη, η βασιλική πρωτεύουσα της Ισπανίας. Η Μαδρίτη είναι η πρωτεύουσα της Ισπανίας. Η Μαδρίτη είναι και η μεγαλύτερη πόλη της χώρας. Η μητροπολιτική περιοχή της Μαδρίτης πλησιάζει τα 6,5 εκατομμύρια κατοίκους. Η Μαδρίτη βρίσκεται στο κέντρο της Ισπανίας. Η πόλη είναι χτισμένη στις όχθες του ποταμού Μανθανάρες. Βρίσκεται σε υψόμετρο 667 μέτρων πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Η Μαδρίτη θεωρείται το πολιτικό κέντρο της Ισπανίας. Εδώ βρίσκεται η Ισπανική κυβέρνηση. Εδώ βρίσκεται και η έδρα του Ισπανού μονάρχη. Η πόλη αποτελεί επίσης το οικονομικό και πολιτιστικό κέντρο της χώρας. Η Μαδρίτη είναι μία από τις σημαντικότερες πόλεις της Ευρώπης. Η επιρροή της πόλης επεκτείνεται στην πολιτική, την τέχνη, τη μόδα, την επιστήμη και τον πολιτισμό. Στη Μαδρίτη βρίσκονται τα κεντρικά γραφεία μεγάλων ισπανικών εταιριών. Η πόλη θεωρείται το σημαντικότερο οικονομικό κέντρο της Νότιας Ευρώπης. Η Μαδρίτη συγκαταλέγεται ανάμεσα στις πιο πράσινες ευρωπαϊκές πόλεις. Παράλληλα, η πόλη προσφέρει υψηλό επίπεδο διαβίωσης. Στη Μαδρίτη βρίσκονται σημαντικοί διεθνείς οργανισμοί. Εδώ έχει την έδρα του ο Παγκόσμιος Οργανισμός Τουρισμού των Ηνωμένων Εθνών. Στη Μαδρίτη βρίσκονται επίσης η Βασιλική Ισπανική Ακαδημία και το Ινστιτούτο Θερβάντες. Η πόλη φιλοξενεί μεγάλες διεθνείς εκθέσεις. Ανάμεσά τους ξεχωρίζουν η Φίτουρ και η Εβδομάδα Μόδας της Μαδρίτης. Παρότι η Μαδρίτη διαθέτει σύγχρονες υποδομές, έχει διατηρήσει την ιστορική της ταυτότητα. Οι παλιές γειτονιές της πόλης διατηρούν ακόμη την αυθεντική τους ατμόσφαιρα. Ένα από τα σημαντικότερα αξιοθέατα είναι το Βασιλικό Παλάτι της Μαδρίτης. Το Βασιλικό Παλάτι αποτελεί σύμβολο της Ισπανικής Μοναρχίας. Κοντά του βρίσκεται και το Βασιλικό Θέατρο της Μαδρίτης. Η Μαδρίτη είναι παγκοσμίως γνωστή για τα μουσεία της. Το περίφημο χρυσό τρίγωνο της τέχνης βρίσκεται κατά μήκος της λεωφόρου Paseo del Prado. Εκεί βρίσκονται τρία από τα σημαντικότερα μουσεία της Ευρώπης. Το πρώτο μουσείο είναι το Μουσείο Πράδο. Το δεύτερο μουσείο είναι το Μουσείο Βασίλισσα Σοφία. Το τρίτο μουσείο είναι το Μουσείο Thyssen-Bornemisza. Το Μουσείο Πράδο φιλοξενεί αριστουργήματα της Ευρωπαϊκής Ζωγραφικής. Το Μουσείο Βασίλισσα Σοφία είναι αφιερωμένο κυρίως στη μοντέρνα τέχνη. Το Μουσείο Thyssen-Bornemisza συμπληρώνει τις καλλιτεχνικές συλλογές των άλλων δύο μουσείων. Ένα ακόμη διάσημο σημείο της πόλης είναι η Πλάζα Ντεσιμπέλες. Το παλάτι και το συντριβάνι της Πλάζα Ντεσιμπέλες αποτελούν σύμβολα της Μαδρίτης.